Big Snoop Dogg, walking on air. Like a shot through my heart, such a fool boy. How you spin me down. Show me all the stars in your world, boy. Circling around. But I can't let go, 'cause I want you so. And baby, I'ma hold you tight. If you just say so, I'll be falling in your arms tonight. Higher, flying high. Μάκης Πουνέντης στην αυτοκίνηση και στο περίπτερο της Πανός ΑΕ. Τις εντυπώσεις σου, Μάκη? Βέβαια. Από τα πιο ωραία περίπτερα της έκθεσης. Έτσι κι αλλιώς δεν περίμενα κάτι λιγότερο, βέβαια. Οφείλω να ομολογήσω ότι ένα από τα αγαπημένα μου αυτοκίνητα ήταν η X3 και τώρα ανυπομονώ να δω τα καινούργια μοντέλα. Έμαθα ότι το X4 φυσάει, είναι πολύ δυνατό και θέλω πολύ να το δω. Σ' αρέσουν τα τζιπ, τα ψηλά αυτοκίνητα, Ναι, επειδή είμαι εγώ κοντός, θέλω ψηλά αυτοκίνητα. Το X3 που το έχεις οδηγήσει, τι αίσθηση σου έδινε, γιατί ήταν από τα καλύτερα αυτοκίνητα? Ήταν πρώτα απ' όλα σταθερό και αυτό που έχω και λέω συνεχώς είναι ότι δεν μου βγάλε όσα χρόνια για το είχα ούτε την παραμικρή ζημιά. Που για μένα που δεν είμαι ο άνθρωπος που δίνω πάρα πολύ μεγάλη σημασία, αγαπώ το αυτοκίνητό μου φυσικά, όπως όλοι οι άντρες αγαπάμε τα αυτοκίνητά μας, αλλά δεν είμαι ο μανιώδης που είμαι από το πρωί μέχρι το βράδυ να ασχολούμαι με το αυτοκίνητό μου. Οπότε είναι σημαντικό για μένα πρώτα απ' όλα η ασφάλεια, να οδηγώ ένα σταθερό αυτοκίνητο και δεύτερον να μην μου δημιουργεί προβλήματα για κάθε λίγο και λιγάκι να χρειάζομαι συνεργείο και σέρβις. Just say so, I'll be falling in your arms tonight. Higher, flying higher. Higher, flying higher. Feels like I'm walking on air. Feels like I'm flying. Κώστας Βραγκολιάς στην αυτοκίνηση, στην έκθεση αυτοκινήτου, εδώ στο περίπτερο της Πανός ΑΕ. Τις εντυπώσεις σου, Κώστα? Πάρα πολύ ωραία πράγματα έχω δει. Τα έχω χαρεί. Πολύ ωραίοι άνθρωποι. Με το χαμόγελο, με την αισιοδοξία. Και περνάμε όσο το δυνατόν πιο όμορφα και πιο ωραία. Έχεις κάποια προτίμηση σε αυτοκίνητο? Έχω πολλές προτιμήσεις. Μ' αρέσουν πάρα πολλά αυτοκίνητα. Από το Φιατάκι, ας πούμε, το Abarth, το Biposto, μέχρι που συζητάγαμε για τα Μητρία, μέχρι και πιο μεγάλα και πιο βαριά και πιο κληρονομικά. Για το Μητρία, επειδή έτυχε να παρακολουθώ μια κουβέντα, είναι αδυναμία, έρωτας? Ναι, το Μητρία είναι... Επειδή είναι κοντά, στο πούμε, σε μένα, έτσι νιώθω, το έχω σαν νούμερο 1. Το Μητρία. Μόνο το Μητρία, έτσι. Γενικά η σειρά M, ναι, είναι πάρα πολύ καλή, πολύ δυνατή, βαρύ όνομα. Αλλά εγώ έχω ειδική αδυναμία μόνο στο Μητρία. Δηλαδή τα άλλα Mi 5, Mi 6 και αυτά που λένε δεν τα βλέπω. Μόνο Μητρία. You must be joking. I don't understand. You're fooling me again while you hold my hand. Γιώργο Μανίκα, στην Τατιάνα Στεφανίδου κάθε μέρα και τώρα στην έκθεση αυτοκινήτου στο περίπτερο της Πανός ΑΕ. Και από ό,τι έμαθα, ενδιαφέρεσαι και για ένα BMW, έτσι? Έχω BMW. Έχεις BMW ήδη? Από τότε που γεννήθηκα η οικογένειά μου είχε BMW και συνεχίζει την παράδοση. Α, όλη η οικογένεια είχε, Ναι, μέχρι και ο Μπέμπης δεν έχει βγει από τα μάξι. Καθόμαστε μία μισή ώρα εδώ, μέσα στα μάξι είναι. Δηλαδή να τολμήσω να πω είναι κόλλημα η BMW γενικά. Ναι, είναι. Γενικά ό,τι αμάξι έχεις από τους γονείς σου, γενικά συνηθίζεται να το... Δηλαδή από γιος σε τέτοιο να μεταφέρεται, αλλά εγώ έχω κόλλημα, ναι. Ποιο θες να πάρεις τώρα, ποιο έχεις βάλει στο μάτι, κάτι μου έλεγες ένα συγκεκριμένο? Δεν είναι... Και αυτό είναι αναλόγως τώρα. Ένα που μπαίνει στην πρίζα. Ένα που μπαίνει στην πρίζα. Αυτό θα ήταν το ιδανικό. Γιατί είναι και Το ηλεκτρικό. supercar, ναι, και μπαίνει και στην πρίζα. Δεν υπάρχει πουθενά άλλο στον κόσμο. Φοβερό trend να μπαίνει στην πρίζα το αυτοκίνητο τώρα, έτσι. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι ότι να μπορεί να τρέχει. Γιατί μπορεί να μπαίνει στην πρίζα και να πηγαίνει 45 χιλιόμετρα. Τώρα, αν είναι supercar. Καλές αγορές σου εύχομαι και καλές επιτυχίες ό,τι κάνεις. Σε αφήνω γιατί πάνω το πάρω τώρα, μου ήρθε η παραγγελία. Κατευθείαν, να σε καλά. Feel the fire inside.